Βάφω το πληκτρολόγιο του αγοριού μου και πάμε στο tab να βάλουμε ένα ταμπάσκο. Περνάω τη λευκή μακριλική βάση, αφήνω να στεγνώσει καλά και ξεκινάω με το κόκκινο στυλό να δημιουργώ το ταμπάσκο μου. Βάζω πρώτα τις εξωτερικές γραμμές και σιγά σιγά περνάω και στο εσωτερικό. Πάμε να βάλουμε την πράσινη ετικέτα και έπειτα τη λευκή. Να θυμάστε ότι αυτά που προτείνετε πρέπει να είναι ταιριαστά με το πλήκτρο, ώστε να μπορείς να καταλάβεις τι βρίσκεται από κάτω. Έτσι να αφήνετε τις ιδέες σας, ώστε να μου δίνετε έμπνευση για ένα επόμενο πλήκτρο. Αχ, και αυτός ο μαρκαδόρος, παιδιά, είναι με glitter. Εδώ μπορεί να μην φαίνεται καλά, όμως θα κάνουμε αναλυτικό βιντεάκι για αυτά τα περνάκια. Και είναι έτοιμο το ταμπάσκο μας, πάμε να το βάλουμε πίσω στη θέση του. Έξτρα καυτερό και όμορφο, είναι έτοιμο να κάνει παρέα με τα υπόλοιπα πλήκτρα. Ποιο λες να είναι το επόμενο?